Στα σχολεία της Αθήνας, σε κάποια σχολεία της Αθήνας και γενικά, υπήρχε ένα τραγουδάκι που λέγανε τα παιδιά «Πορτά δυσκολιόντα, τι είναι καμιελούνια, καμιεκρίνια», που θα πει στο σχολείο της Αθήνας υπάρχει καμιελούνια, λουλούδι, λούλια, άνθος είναι αυτή η λέξη, καμιεκρίνια. Έτσι ήταν τα παιδιά. Θέλω τώρα, χρειάζεται μια εξήγηση. Λοιπόν, υπάρχει ένα άρθρο για την παιδεία. Την παιδεία στον ελληνικό κράτος και λέγεται εδώ ο συγγραφέας ότι δεν πάμε καλά κτλ. Και ανάμεσα στα άλλα του επιχειρήματα είναι το εξής. Και το όντι όταν περιερχόμενός της περιτριγυρίζει περί αυτήν την πρωτεύουσα της Ελλάδος χωρία, τα χωριά γύρω από την πρωτεύουσα της Ελλάδος. Και τι λέγομεν χωρία, αυτά στα συνοικίας των Αθηνών, ακούει ο μιλουμένην κοινός στην αλβανική, εννοεί ότι η περί την επέκταση της εκπαιδεύσεως πρόνοια εγένετο ελαχίστη. Δεν κάναμε σωστή προσπάθεια στην παιδεία και να ακόμη μιλούνται τα αλβανικά μέσα στην Αθήνα και σε όλα τα χωριά στην Αθήνα. Η Ακαδημία Αθηνών έχει επανεκτυπώσει ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα που αφορά τους Αλβανούς της Ελλάδος με τίτλο «Οι Αρβανίτες, οι δωρείς του νέου ελληνισμού» του Κώστα Μπύρη. Ο Κώστας Μπύρης. Αυτό είναι ένα σοβαρό πρόβλημα, είχε εξελιχθεί και πρόσφατα η Ακαδημία Αθηνών το επανεκτύπωσε. Από τέτοια έργα έχω συγκεντρώσει επώνυμα που έχουμε και που είναι αλβανικής ρίζας επώνυμα. Συνήθως τα αλβανικά επώνυμα είναι δυσύλλαβα παροξύτωμα. Δηλαδή, 2 συλλαβές και ο τόνος όχι στη λίγουσα, στην παραλίγουσα. Σας διαβάζω τα πιο χαρακτηριστικά αλβανικά και αλβανίτικα επώνυμα. Όλα αυτά που θα σας διαβάσω έχουν κάποιο νόημα στην αλβανική γλώσσα. Κάτι θα πούν στην αλβανική γλώσσα. Κόλιας. Άμα ακούτε κόλιας και δεν είναι Αλβανός, Αλβανίτης, δύσκολα. Γκίνης. Λέκας. Τούντας. Μπύρης ήταν ο Κώστας Μπύρης. Ωραία μπύρο μου, έλεγαν στην τουρκοκρατία. Ρε παιδί μου, ωραία μπύρο μου. Γκούμας. Πρίφτης. Πρίφτης θα πει ιερέας. Παπάς. Κουμής. Μάτεσης. Τόλης. Τόλιας. Μάζης. Σπάτας. Τα Σπάτα είναι η φάρα των Σπατέων που δημιούργησε την περιοχή των Σπάτων. Θα πει Τσεκούρη το Σπάτο. Το δικό σας επώνυμο? Δεν σας ακούω, αλλά θα μας το πείτε. Σε αρβανίτικο. Κρυακούκης. Κούκης, κρυακούκης. Το κρυακούκι είναι αρβανίτικο. Γιώκας, Μάνεσης, Τσιφόρος, Κούρτης, Σκούρτης, Κακλαμάνης. Ακούω κάτι Σούτας, Λεμπέσης. Είναι αυτός που αφήνει την πέσα. Λεμπέσης. Μαλακάσας. Μαλακάσα που συζητώ. Βρετός. Μπίθης. Μπίθας. Θα πει πισινός. Μπιθικότσης. Ο Γρηγόρης Μπιθικότσης ήταν Αρβανίτης. Και όταν τον ρωτούσαν τι θα πει το επώνυμό σας, έλεγε αφήστε τα τώρα αυτά, γιατί θα πει αυτός που έχει κότσι στον πισινό. Επειδή μπίθης και μπίθας, θα πει πώς λέμε κολοκοτρώνης, κάπως έτσι. Μέξης, Κοροβέσης, Μάζης, Μπόγκας, Χέλμης, Μπλέτας, Λούκος, η Έλληνα Μπέτη, τα Μελούκου, απ' τα Βίλα, Αρβανίτσα, με βούλα. Πιώσας, το συζητώ, τελειώσια. Ζέρβας, Κατσιφάρας, Λάλας, Λαλεγιάννης, Νέγκας, Μουζάκης,
Καλέντζης, θα πει πρόβατο. Άσπρο. Κουστουμπάρης. Μπούρας. Άντρας, άντρας. Γκίκας. Ντόκος. Γκόνης. Μπούκουρας. Θα πει ωραίος, όμορφος. Καλέντζης. Κοκόσης. Μαρκεζίνης. Λίκουρας. Λικουρέσης. Λικουρέζος. Ταϊσέζος. Κέρκης. Κέρκης θα πει κακός. Χούντας. Χούντο είναι η μύτη. Μουταράς. Γκέκας. Μερκούρης. Η Μελίνα Μερκούρη ήταν Αρβανίτσα. Λιάπης. Τσάμις. Γκούρας. Γκούρο στα αλβανικά είναι πέτρα. Τόσκας. Πέπας. Ζέζας. Κούκης. Γιώκας. Τάτσης. Κοτζιάς. Γκολέμης. Καπαρέλης. Κουρτέσης. Το καπαρέλι του χωριό. Μπουζίκης. Μπούκρας. Σκλέπας. Στίνης. Σούντρας. Χαϊμαντάς. Τάτσης. Λούλης. Κούτσης. Σέχος. Μπούσας. Γρίβας. Μπόγκας. Κιωσές. Γκίκας. Κόκας. Κεφάλι. Μπόχτης. Μπίχτας. Μάλης. Μάλε θα πει βουνός. Λιούμε. Λιούμης. Λιούμε είναι το ποτάμι. Λιάκος. Λούκος. Τον είπαμε το Λούκο. Λιάτας. Μπέρτζος. Μπέσγος. Μπέζος. Μπέζας. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι οι αρβανίτες μας είναι πολύ. Υπάρχουν ολόκληρες περιοχές που ονομάζονται αρβανιτοχώρια. Υπάρχουν περιοχές με αρβανιτοχώρια στην Αττική, μεταξύ Αττικής και Θήβας, δηλαδή από Ελευσίνα και Μέγαρα προς Θήβα είναι αρβανιτοχώρια. Έτσι, όλη η περιοχή. Μέχρι σήμερα, άμα πάτε. Και στα Μεσόγεια. Τα Μεσόγεια ήταν αρβανιτοχώρια. Είναι, κεντρικά, μέχρι τώρα. Δείτε, όταν δημιουργήθηκε το ελληνικό κράτος το 1830 ήταν πολύ μικρό. Ήταν λίγο πάνω από τη Λαμία τα σύνορά του και δεν ήταν όλα τα νησιά, ήταν μόνο τα κοντινά νησιά. Το καινούργιο ελληνικό κράτος είχε μεγάλη αναλογικά αρβανιτών κατοίκων, γιατί δεν περιλάμβανε τις άλλες περιοχές. Κοιτάξτε να δείτε, στη Θεσσαλία το 1300 περίπου υπήρχαν πολλοί Αλβανοί. Μετά για κάποιο λόγο η Θεσσαλία δεν έχει καθόλου Αλβανούς. Καθόλου. Πώς ήταν το ποσοστό? Εξαρτάται από την περιοχή. Λέτε της Ελλάδας το 1830. Κάτι στα 40% θα ήταν. Αυτό κάτω. Λοιπόν, για να πάτε και στο νοσοκομείο, πια να μην Λοιπόν, όπως σας είχα πει στο προηγούμενο μάθημα, οι Οθωμανοί κάνανε απογραφές κάθε 5-10 χρόνια, σε κάθε περιοχή. Συνήθως γράφουν μόνο το θρήσκευμα. Δεν μιλάνε για εθνικότητες, δεν ήταν κάτι που τους ενδιαφέρει. Αλλά στο 15ο αιώνα, για κάποιο λόγο, στην Πελοπόννησο, ο απογραφέας έγραψε τι γλώσσα μιλάνε τα χωριά. Είμαστε στο 1461, στην Κορινθία, και μας λέει ότι στην Κορινθία το 1461 από 9.881 νοικοκυριά, σας θυμίζω ότι η απογραφή γινόταν με χανέτες, δηλαδή όχι άτομα, το πολλαπλασιάζει στις 5, από 9.881 νοικοκυριά, τα 3.353 είναι αλβανόφωνα. Δηλαδή το 1 τρίτο. Το 1 τρίτο του πληθυσμού της Κορινθίας. Ο Γιωχάνης ήταν ο δάσκαλός μου, γιατί όταν κατάλαβα, εγώ είμαι από τη Θεσσαλία και μόνο που ήξερα είναι ότι είναι βλάχη. Όταν πήγα στη σχολή μου, στο πανεπιστήμιο, ως φοιτήτρια, κανείς ποτέ δεν μας είχε μιλήσει ποτέ για αυτά. Η αίσθησή μου ήταν ότι όλοι είμαστε όλα. Ναι. Και ότι είμαστε όλοι αυτό που νομίζουμε. Και... πολλά μαθήματα δεν με ενδιαφέραν. Αυτά που με ενδιαφέραν έδινα πολύ προσπάθεια, αλλά μου φαινόταν ότι δεν έχουν τόσο ενδιαφέρον και δεν έδινα τόσο προσπάθεια. Και λέω, ρε παιδί μου, δεν μπορώ να κάθομαι. Τι είναι φοιτήτρια της ιστορίας, πρέπει να μάθω ιστορία. Τι είναι, μόνη μου, να πω. Και έβαλα μόνη μου. Λέω, θα πηγαίνω
3 ώρες, ξέρω εγώ, 4 ώρες και θα διαβάζω τώρα στη βιβλιοθήκη. Και επέλεξα μόνη μου να διαβάσω την Επανάσταση του 21 γιατί δεν την ήξερα καθόλου. Πριν τώρα σας πω ότι έπαθα 5 συγκοπές όταν τη διάβασα από τις πηγές της, όχι 5, 105, έκλαιγα. Νύχτες έκλαιγα, γιατί εντάξει. Από την άλλη, εντάξει, έχει και τα ηρωικά και όλα. Αλλά μέσα σε αυτό έβλεπες αυτά που σας διάβασα. Κάθε τόσο κάποιος μιλούσε αλβανικά, φώναζε αλβανικά, το σύνθημα αλβανικά, τι γίνεται εδώ πέρα. Εγώ είχαμε Αλβανούς, κάθομαι και διαβάζω για τους Αλβανούς, παίρνω τα βιβλία που έχουν βγει για τους Αλβανούς και άρχισα να καταλαβαίνω τους Αλβανίτες μας και όλα αυτά. Και μέσα στις γλώσσες που προσπάθησα να μάθω, εξ αυτού ήταν και αλβανικά. Πήγα τότε που κανείς, ήταν 2 τρελοί ήμασταν. Μαθαίναμε αλβανικά, στον κύριο Γιοχάλα. Στον κύριο Γιοχάλα, στο κέντρο σπουδών και νοτελικής. Παρέτηση. Τέλος πάντων, τελειώνω τις σπουδές μου Ιούνιο του 4ου έτους. Δεν ήμουν σπασικλάκι, αλλά ήμουν καλή φοιτητρία. Λοιπόν, τα τέλειωσα τσακ-τσακ. Πάει τον Ιούνιο και βρήκα αμέσως δουλειά στον Άφλιο. Μια δουλειά στον Άφλιο, σε ένα μουσείο εκεί πέρα. Μάλιστα. Και έκανα και φιλινάδες και παρέες. Μια φίλη μου είχε ένα μαγαζί που πουλούσε ήδη λαϊκής τέχνης. Και όταν τέλειωνα τη δουλειά μου στο μουσείο, εγώ τότε ήμουν 22 χρονών, έτσι, πήγαινα να τη δω και καθόμουν στο μαγαζί της, χαζολογάγαμε και λέγαμε και άμα έμπαινε πελάτης, εντάξει, σταματάγαμε τη συζήτηση, εκείνη πουλούσε και μετά πιάναμε τη συζήτηση. Λοιπόν, εκεί που ήμασταν σε αυτή τη φάση, μπαίνει μέσα ένας κύριος. Ο Αρβανίτης, η επιτομή του Αρβανίτη. Λιγερός, ξέρετε, χοντρός Αλβανός, σπάνιο πράγμα. Την εποχή που συζητάμε, σχεσίνη που λένε, έρχεται να πήρε ό,τι πήρε, πήγαινε να πληρώσει. Του λέω, να σας ρωτήσω κάτι αν μου επιτρέπετε. Ευχαριστώ, λέει εκείνος. Λέω, είστε Αλβανίτης? Εγώ, ποτέ, δεν είναι αυτά που λέτε. Λέω, με συγχωρείτε, λέω, μπορεί να κάνω λάθος. Απλώς, λίγο η μορφή σας μου έκανε να νομίζω, αλλά πιθανόν θα κάνω λάθος, αλλά να σας ρωτήσω, μήπως θυμάστε την καταγωγή της οικογένειάς σας? Μου λέει, είμαι από τον Άφλιο. Η καταγωγή της οικογένειάς σας, λέει, νομίζω ότι η γιαγιά μου είναι από το Κρανίδι. Ο παππούς κάτι αντίστοιχο. Ξαμίλια. Μου είπε κάτι που ήταν αλβανικά μαύρη. Μάλιστα, λέω εγώ. Ξέρετε αυτές οι περιοχές πιθανόν να είναι αρβανίτικοι, αλλά και πάλι μπορεί να κάνω λάθος. Ρωτήστε τους συγγενείς σας. Αν επιτρέπετε να μου πείτε το όνομά σας. Και λέει εκείνος Βούκουρας. Και του λέω, κύριε Βούκουρα, να σας πω κάτι. Το να μην είστε Αρβανίτης με όλα όσα μου είπατε θα είναι πάρα πολύ απίθανο. Αλλά το μόνο που μπορώ να σας πω είναι ότι Βούκουρας θα πιο όμορφος. Και μετά από κάποιες μέρες που είπε η φίλη μου ότι πέρασε και της είπε, πείτε της φίλης σας, ρώτησα τι και Λοιπόν, γράψει τα πιο ενδιαφέροντα απομνημονεύματα αγωνιστών του 1921 όσον αφορά τη Ρούμελη, τα γεγονότα στη στερεά Ελλάδα, την έξοδο του Μεσολογγίου, την πολιορκία του Μεσολογγίου κτλ. Και σε ένα σημείο του κειμένου του γράφει. Είναι ο Νότης Μπότσαρης στο πολιορκημένο Μεσολόγγι και απευθύνεται στο σημεοφόρο του. Ο Νότης Μπότσαρης τώρα έτσι, σουλιώτης, από τη φάρα των Μποτζαρέων και γράφει ο Νικόλαος Κασομούλης, ακριβώς όπως σας τα διαβάζω, τα λόγια του Νότη Μπότσαρη, με ελληνικούς χαρακτήρες. Μέρενι τρία δεν η ματζίλη, ευεσίκο γιάστε τα σοσβήνα, πρεκουβέντα Τούρκοι τεογιό. Και από κάτω λέει στα ελληνικά, πάρε ένα μαντίλι και ένα ξύλο και βάλε το πάνω και έβγα έξω να ειδείς αν έρχεται κανένας Τούρκος για να μιλήσουμε ή όχι. Ο Κωνσταντίνος Μεταξάς, επίσης, ο οποίος επίσης έχει γράψει, αυτός ήταν Τανήσιος άρχοντας, ήρθε πολέμησε στην Ελλάδα και έχει γράψει και αυτός απομνημονεύματα και μιλά και λέει το ένδυμα, η οπλοφορία, το ανάστημα και η διάλεκτος των Αλβανών δεν διέφερε ποσόστος του Λιωτόκια. Μιλάει για τα αλβανικά στρατεύματα και λέει, για τους Αλβανούς και λέει,
το ένδυμα, η οπλοφορία, το ανάστημα και η διάλεκτος των Αλβανών δεν διέφερε ποσός των Σουλιωτών. Ο Μακρυγιάννης στα απομνημονεύματά του, αυτός είναι μονίμως θυμωμένος. Τα έχει με διάφορους. Όταν είναι θυμωμένος με τον Κολέτη, ο Κολέτης είναι βλάχος. Ο Κολέτης είναι βλάχος. Και ξέχασα πριν να σας πω. Το 1843 που γίνεται η συνταγματική αλλαγή και αποκτούμε σύνταγμα, ο Κολέτης βγάζει τον περίφημο λόγο στη Βουλή και είναι ο πρώτος που μιλάει για τη μεγάλη ιδέα. Η μεγάλη ιδέα είναι δημιούργημα Κολέτη, ο οποίος μίλαγε εξαιρετικά ελληνικά, αλλά όταν πήγαινε στο χωριό του πάνω στην Πύλο, μίλαγε με τη γιαγιά του μόνο βλάχικα. Λοιπόν, και λέει ο Μακρυγιάννης, ορίστε και οι αρβανίτικοι αρετοί. Είναι θυμωμένος με τους Ιδραίους, με τον Κούρ. Ορίστε και οι αρβανίτικοι αρετοί. Ως τώρα είχαμε βλάχικοι, εννοεί τον Κολέτη. Κεφαλονίτικοι, εννοεί τον Μεταξάκη. Φαναριώτικοι, εννοεί τον Μαυροκορδάκη. Ορίστε και οι αρβανίτικοι, γιατί κάτι λέει για τους Ιδραίους. Ο Κωνσταντίνος Μεταξάς σε ένα άλλο σημείο λέει: ο Μάρκος Μπότσαρης καλεί τους Σουλιώτες αρχηγούς και στρατιώτες. Τις ελάλησεν εις την γλώσσα των αλβανιστή. Οι δε λόγοι του ήσαν πλήρης ενθουσιασμού και πατριωτισμού. Ενθουσιασμού και πατριωτισμού για την ελληνική υπόθεση, αλλά μίλησε αλβανικά. Ο Νικόλαος Πηλιάδης, επίσης αγωνιστής του 21, στα απομνημονεύματά του, μιλάει για μια μάχη στο Δαδίκη. Ο Οδυσσέας Ανδρούτσος πάει να πιαστεί ηχμάλωτος και λέει: και φεύγον μεμονωμένος, καθώς φεύγει μόνος του, ο Οδυσσέας Ανδρούτσος δηλαδή, περιπίπτει εις τους Αλβανούς, διότι τα τουρκικά στρατεύματα ήταν τουρκαλβανικά, δηλαδή ήταν Αλβανοί μουσουλμάνοι, αυτό θα πει τουρκαλβανός, αυτό θα πει Τούρκος, θα πει Αλβανός μουσουλμάνος. Ήταν αλβανικά στρατεύματα από την αντίθετη πλευρά. Καθώς λοιπόν υποχωρούσε, έπεσε μέσα στο αλβανικό στράτευμα, τον Τούρκο δηλαδή. Ομιλών δε ως εκείνη αλβανιστή, τους απατά και νομίζεται ειδικός των. Ψύχρεμος παστάνε ότι είναι δικός τους. Και εν το σούτο έβρεν ευκαιρία και έγινε άφαντος και εσώθη. Ο Κριεζής, ο περίφημος Ιδραίος, έχει γράψει και αυτός απομνημονεύματα που λέγεται «Τζορνάλε». Και πήγε στην Εύβοια, βρίσκεται στην Εύβοια. Κάνανε μια δράση οι Ιδραίοι στην Νότια Εύβοια το 1821. Και λέει, βλέπω και έφερναν μαυροφόρους οι γυναίκες. Τους φωνάζουμε αλβανίτικα. Τι ήταν αυτοί όπου φέρνουν? Μας φωνάζουν πάλι στην γλώσσα μας ότι είναι αυτός όπου μας ορίζει. Δηλαδή, βρέθηκαν στην Νότια Εύβοια και μιλάγανε μεταξύ τους αλβανικά με τους κατοίκους της Εύβοιας. Ο Κουτσονίκας, επίσης από τους πολεμιστές του 21, στα απομνημονεύματά του, πριν από τη μάχη του Φαλήρου, εδώ, το 27, πριν την ήττα του ελληνικού στρατού, κάλεσε ο Δεριγνή εκεί σε εκείνη τη φάση ήταν ο Γάλλος επικεφαλής του στρατεύματος. Και κάλεσε τον Κιουταχή και τον Καραϊσκάκη να συνομιλήσουν μήπως και λυθεί το ζήτημα. Και ήταν παρίστατο, ήταν οι δύο άντρες. Ο Κιουταχής είναι αλβανικής καταγωγής. Τούρκος Πασάς, αλβανικής καταγωγής. Και γράφει, ήρχισαν συνδιάλεξη μεταξύ των στην αλβανική. Καραϊσκάκης και Κιουταχής μιλάνε αλβανικά. Κάτι άλλο ωραίο, χαριτωμένο. Ο Νικόλαος Δραγούμης, της οικογένειας των Δραγουμένων, οι οποίοι είναι υπεράνω πάσης υποψίας για τον πατριωτισμό τους, δεν το συζητάμε δηλαδή, η οικογένεια Δραγούμη μέχρι τέλους. Ο Νικόλαος Δραγούμης είναι ο παλαιότερος των Δραγουμένων, γιατί οι Δραγούμηδες μέχρι τον 20ο αιώνα παίξαν ρόλο. Αυτός λοιπόν βρέθηκε το 1827, ακόμη δεν έχει ελευθερωθεί η Ελλάδα θα έλεγε κανείς, έτσι έχει γίνει ένα μεγέθο του Ναβαρίνου, ακόμη δεν έχει τελειώσει τα πράγματα, στον Πόρο. Στον Πόρο μιλάνε αλβανικά.
Ο ίδιος φοράει ευρωπαϊκά ρούχα. Και τότε ήταν ελάχιστοι αυτοί που φορούσαν ευρωπαϊκά ρούχα. Γι' αυτό θέλω, σας τα λέω αυτό για να καταλάβετε τη στιχομηθεία. Και γράφει. Επισκέφτηκαν ένα σπίτι του Πόρου και τους υποδέχθηκε η νοικοκυρά. Μόλις καθίσαντες περί των Σοφράν, περιγράφει τώρα την εμπειρία του. Σοφράν είναι αυτό το χαμηλό κατεστητό. Εσφραγίστημεν ως έθος δια του σημείου του Σταυρού. Είναι έθιμο στον Πόρο, η νοικοκυρά, τον ξένο, το φιλοξενούμενο, του κάνει το σημείο του Σταυρού. Εσφραγίστημεν λοιπόν ως έθος, όπως είναι η συνήθεια, δια του σημείου του Σταυρού. Και η γραία οικοδέσποινα αποταθήσα προς εμέ, των καταφράγκους ενδεδειμένων, που ήμουν αντιμένος ευρωπαϊκά, το ανεφώνησε. Εσύ, Φράγκο, κάνει σταυρό. Είναι πως λένε και εγώ πάρει φουτζίτσου να πούμε. Αυτά ήταν τα ελληνικά της κυρίας. Ναι, απεκρίθη. Είμαι και εγώ χριστιανός. Αυτή μπερδεύτηκε γιατί νόμιζε ότι οι χριστιανοί φοράνε φουστανέλα. Άμα δεν φοράς φουστανέλα δεν είσαι χριστιανό. Ή βράτα. Στα χωριά, στα νησιά φοράνε φράτα. Και απάντησα, ναι, απεκρίθη, είμαι και εγώ χριστιανός. Και εσφραγίστην εκ νέου. Εκείνη δε δραμούσα εν αληθή εκστάση προς την θύραν, οικούστη κράζουσα μεγαλοφόνος προς τα στιγατέρας της. Μάρο, μπίλιο, κονδύλο, νέζο, εν η τεχνή νιου φράγκετσε και πινικρίνια. Σε παρένθεση, ελάτε να ειδείτε έναν φράγκο που κάωνα εκεί γύρω στο 1700-1760-70 και η Ύδρα και ο Πόρος και οι Σπέτσες αποφάσισαν να αποκτήσουν σχολείο. Και έγινε η ίδια ιστορία. Στα νησιά ομιλείται η αλβανική κανονικά. Αποφασίζουν οι κοινότητες να δημιουργηθεί σχολείο. Το σχολείο που θα δημιουργηθεί είναι ελληνικό. Δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει άλλο σχολείο. Τα αλβανικά είναι μόνο προφανές λογίους για να διδάξουν τα παιδιά. Και έχουμε την ίδια ιστορία και στις τρεις περιπτώσεις. Οι δάσκαλοι είτε παρετούνται είτε τρελαίνονται, διότι δεν μπορούν να διδάξουν τα παιδιά. Και γράφουν γράμματα και λένε εμείς αλβανικά δεν ξέρουμε. Αυτά ελληνικά δεν ξέρουν. Είναι τόσους μήνες εδώ πέρα, προσπαθώ να τους μάθω γράμματα, δεν γίνεται. Ένας από αυτούς, ο Επιφάνιος Δημητριάδης, ο οποίος προσελήφθη από την κοινότητα Πόρου για να γίνει δάσκαλος των παιδιών, έγραψε και ένα ποιηματάκι. Εις αρχαίαν ελληνική για το τι τράβηξε ο καημένος. Κακ εσπόρων μημαρμένη, η τύχη μέριξε στον Πόρο, όρσεν με διδάσκοντα την Ελληνίδα. Με έβαλε να διδάσκω τα ελληνικά. Και ειδήν έρχονται πράγμα ξένων. Και ήταν ένα παράξενο πράγμα. Γλώταν μεν διδάσκοντα την Ελληνίδα, φωνήν δε μανθάνοντα την Αλβανίδα. Τι να κάνει, για να τα βγάλει πέρα. Ουκ ήχον άλλος, αλβανίζοντας όλος παιδας διδάξε. Δεν μπορούσα να κάνω τίποτα άλλο, αφού έπρεπε να διδάξω παιδιά τελείως αλβανόφωνα. Μη εγώ αλβανίσας, εάν δεν μάθω εγώ τα αλβανικά. Ήταν ο άνθρωπος, φιλότιμος και σου είπα αντί να είμαι εργόμιστος, να μάθω αλβανικά, τουλάχιστον να τους διδάσκω ελληνικά, αλλά να ξέρω τι διδάσκω.